πράγματι, όπως είπατε, είναι τα πράγματα κρίσιμα. Πράγματι η χώρα θα αποφασίσει προς τα πού θα πάει, και αυτό θα το αποφασίσει ο ελληνικός λαός. Ναι. Και όχι οι δημοσκόποι και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Πιο αρμόδιος κανένας δεν θα μπορούσε να υπάρχει και πιο υπεύθυνα, ας πούμε, να απαντήσει αυτό το ερώτημα. Σωστά. Ο ελληνικός λαός. Τώρα για το ζήτημα που βάζετε, ποιος θα εφαρμόσει το μνημόνιο, τη συμφωνία, αυτά που συμφωνήθηκαν, καλύτερα ή χειρότερα, νομίζω είναι ξεκάθαρο. Τα προηγούμενα μνημόνια και οι προηγούμενες κυβερνήσεις που συμφωνούσαν και τα υπέγραφαν, ήταν άλλα μνημόνια βέβαια, δεν ήταν σαν αυτό. Έχει διαφορές αρκετές, αλλά ας μην μπούμε σε αυτό. Να μπούμε όμως στη λογική ότι η Νέα Δημοκρατία... Έχει διαφορά, εννοείται προφανώς ότι το μνημόνιο το τρίτο, το οποίο είναι και μακρύτερο και χειρότερο, κυρία Καΐσα, είναι μάλλον καλύτερο, έτσι. Αυτό δεν υποστήριζε ο κύριος Τσίπρας χθες στην συνέντευξη που έδωσε στην ΕΡΤ? Μα αυτό είναι, διότι αυτό το... Εν πάση περιπτώσει, ας απαντήσω στην προηγούμενη ερώτηση για να μην φαίνεται ότι θέλω να την αποφύγω. Παρακαλώ. Λοιπόν, η Νέα Δημοκρατία, λοιπόν, σαν ιδεολογία, έχει αυτήν την νεοφιλελεύθερη πολιτική. Μάλιστα. Η οποία τι λέει, με δύο κουβέντες. Λέει ότι οι αγορές τα ρυθμίζουν όλα, το κράτος πρέπει να είναι ουδέτερο ή και να μην υπάρχει και καθόλου, να μην παρεμβαίνει, ούτε καν και σε κοινωνική πολιτική, ας πούμε, ούτε καν και να προσφέρει και την υγεία, την παιδεία κτλ. Ναι. Λοιπόν, άρα αυτή η πολιτική ταιριάζει απόλυτα με αυτά που οι Ευρωπαίοι μας προτείνουν και μας επέβαλαν μέχρι σε ένα σημείο, και άρα θα την εφαρμόσει κατά γράμμα. Λοιπόν, ο ΣΥΡΙΖΑ τι λέει? Ακριβώς το αντίθετο. Ότι αυτή η πολιτική δεν μας οδηγεί πουθενά, η λιτότητα είδαμε που μας πήγε, τι αποτελέσματα είχε στα πιο φτωχά λαϊκά στρώματα, ιδίως την ανεργία, την εξαθλίωση, λοιπόν, και θέλει να στηρίξει αυτά ακριβώς τα στρώματα. Αυτά ακριβώς. Άρα δηλαδή, για να καταλάβω τώρα, εσείς λέτε πως το μνημόνιο δεν θα το εφαρμόσετε κατά γράμμα? Ακούστε, παρεμβαίνει δηλαδή και λέει, ναι, πρέπει να έχουμε και ένα κοινωνικό κράτος, να βελτιώσω τις συνθήκες και της νοσηλείας και της περίθαλψης και της παιδείας και λοιπόν, για να μπορέσουν αυτά τα στρώματα που πληρώνουν αυτή τη λιτότητα και αυτή την πολιτική να μην έχει τέτοιες βαριές συνέπειες. Δεν είναι θέμα δηλαδή μόνο ποιος θα είναι και τι πιστεύει ο καθένας. Ναι, αυτό θέλω να καταλάβω, κύριε Καΐσα. Ακριβώς όπως το είπατε, τι πιστεύει ο καθένας. Εσείς πιστεύετε ότι αυτή η κυβέρνηση που θα προκύψει στις 21 του Σεπτέμβρη δεν θα πρέπει να εφαρμόσει το μνημόνιο κατά γράμμα? Αυτό που ήδη υπογράψετε δηλαδή. Αυτό που θα πρέπει να εφαρμόσει είναι τους δύο νόμους που ψηφίστηκαν, οι οποίοι ήταν προαπαιτούμενα. Τα υπόλοιπα? Σε αυτά δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά. Ναι. Τα υπόλοιπα όλα μπορούν να διαπραγματευτούν και μπορούν να προταθούν και προγράμματα μπορούν να είναι και κενά ζητήματα πάρα πολλά υπάρχουν, σκόπιμα υπάρχουν κενά που μπορεί η όποια κυβέρνηση θα προκύψει να την αντιμετωπίσει με βάση την πολιτική της. Δεν είναι και το ίδιο. Σαφώς. Ο ένας πιστεύει σε αυτήν την πολιτική, ναι, και ο άλλος δεν την πιστεύει και θα την πολεμήσει. Και φυσικά... Ποιος είναι αυτός που δεν πιστεύει αυτή την πολιτική και θα την πολεμήσει? Εσείς? Ο ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ, ναι. Ο ΣΥΡΙΖΑ και η κυβέρνηση που θα προκύψει αν προκύψει με κορμό το ΣΥΡΙΖΑ ή με μόνο το ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Εν πάση περιπτώσει, αυτό το... Εσείς πάλι πώς ψηφίσατε ένα πράγμα, μια συμφωνία στην οποία δεν πιστεύετε, κύριε Καΐσα? Δεν συμφωνείτε δηλαδή ουσιαστικά? Παρ' όλα αυτά την υπογράψατε, παρ' όλα αυτά την ψηφίσατε? Με την πολιτική αυτή που εφαρμόζει. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Είναι λίγο δύσκολο να το κατανοήσει κανείς. Δεν συμφωνούμε και το έχουμε πει και το έχουμε ξαναπεί. Αλλά... δυστυχώς είμαστε υποχρεωμένοι να είμαστε μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πιστεύουμε ότι δεν πρέπει να φύγουμε από αυτήν. Πιστεύουμε ότι δεν πρέπει να κάνουμε άλλες κινήσεις και πρέπει να περάσουμε από αυτόν τον δύσκολο δρόμο, όχι μόνοι μας φυσικά, και με συμμαχίες στην Ευρώπη και με άλλες δυνάμεις που αντιτίθενται και εκείνες, για να αλλάξουμε αυτή την πολιτική. Δεν είναι ξεκάθαρα, νομίζω, ότι η νεοφιλελεύθερη πολιτική είναι αυτή που μας έφερε εδώ που μας έφερε.
Με λίγα λόγια μας λέτε, επιτρέψτε μου τώρα την ερμηνεία, αλλά επειδή σας έχω μαζί μου νομίζω ότι θα με διορθώσετε αν δεν έχω καταλάβει κάτι καλά. Με λίγα λόγια μας λέτε πως εντάξει παιδιά, εμείς τα υπογράψαμε αυτά, συμφωνήσαμε σε αυτά, έτσι. Αλλά εν πάση περιπτώσει, επειδή δεν τα πολύ πιστεύουμε, μην δίνετε και τόσο πολύ μεγάλη σημασία σε αυτό που ψηφίσαμε, έτσι. Θα τα αλλάξουμε εμείς έτσι κι αλλιώς. Τι? Όχι. Για πέστε πώς. Εμείς λέμε ότι αυτή τη συμφωνία αναγκαστήκαμε και την ψηφίσαμε. Δεν ήταν στόχος μας αυτός, δεν είναι πολιτική μας αυτή. Ναι. Λοιπόν, δυστυχώς όμως δεν είναι κανένας τι θέλει. Είναι σε τι περιβάλλον βρίσκεται, σε ποιες συνθήκες ενεργεί και τι δυνάμεις έχει. Ναι. Έχουμε συναίσθηση ότι μια μικρή χώρα όπως είναι η Ελλάδα, μάλιστα σε αυτή την οικονομική κατάσταση που δεν είναι αυτή που θα μπορούσε να ανατρέψει τις πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης και αυτών των... Ναι. Έχετε σκοπό δηλαδή να πάρετε το αποτέλεσμα των εκλογών της 20ης Σεπτεμβρίου, έτσι, το οποίο ελπίζετε πως θα είναι νικηφόρο για τον ΣΥΡΙΖΑ, και να πάτε με αυτούς τους Ευρωπαίους και να πείτε δέστε, με ξανά κάναν πάλι πρωθυπουργό, μας ξανά κάναν πάλι κυβέρνηση. Ως εκ τούτου πρέπει να τα αλλάξουμε όλα, γιατί διαφορετικά δεν θα σέβεστε την λαϊκή ετυμηγορία. Μα το ίδιο δεν κάνετε και στο δημοψήφισμα. Τα δύο προαπαιτούμενα που ψηφίστηκαν, οι δύο οι νόμοι που ψηφίστηκαν, ήταν οι προαπαιτούμενοι για να μπούμε στη συμφωνία. Στη συμφωνία μπήκαμε, κύριε Αποστολίδη. Ναι. Η συμφωνία είναι υπογεγραμμένη, κατοχυρωμένη, δεσμεύτηκαν οι ευρωπαϊκοί θεσμοί και την οποία όμως δεν έχετε σκοπό να εφαρμόσετε κατά γράμμα, μας είπατε προηγουμένως. Ως προς τα προαπαιτούμενα δεν μπορούμε να κάνουμε αλλιώς. Τα προαπαιτούμενα ψηφίστηκαν, κύριε Καΐσα, τελείωσαν. Από εδώ και πέρα θα έχουμε διαπραγματεύσεις σε όλα τα ζητήματα, κύριε Αποστολίδη. Δεν είναι κλειστά τα ζητήματα όλα. Υπάρχουν κάποιες δεσμεύσεις και υπάρχουν και ζητήματα ανοιχτά. Και μάλιστα και υπάρχουν και ζητήματα τα οποία είναι εντελώς ανοιχτά. Ναι. Και ως προς ποιο φορολογικό σύστημα να προτείνουμε και ως προς τις εργασιακές σχέσεις κτλ. Δεν είναι έτσι όπως φαίνεται να παρουσιάζονται, ότι ξέρεις τελείωσαν όλα, είναι φιξαρισμένα, είναι μια συνταγή, άρα ποιος θα εκτελέσει τη συνταγή. Δεν είναι ακριβώς αυτό το πράγμα. Πέστε μου και κάτι τελευταίο σας παρακαλώ, διότι ο κύριος Μεϊμαράκης και γενικότερα η αντιπολίτευση, είναι δημοκρατία ειδικά, λέει πως, δεν το λέει έτσι, εγώ θα σας το πω λίγο πιο κομψά, λέει πως η κυβέρνηση βασίστηκε σε λάθος παραδοχές που κόστησαν ακριβά στη χώρα και στο ΣΥΡΙΖΑ προφανώς. Έτσι. Εσείς το αποδέχεστε αυτό? Στη χώρα λάθος παραδοχές σε αυτούς τους 7 μήνες κάνατε ή θεωρείτε πως γίναν όλα σωστά? Όχι, δεν είμαστε από αυτούς που λέμε ότι τα κάναμε όλα σωστά, ναι. Αλλά είμαστε από αυτούς που λέμε ότι τα προηγούμενα μνημόνια και οι προηγούμενες πολιτικές που ακολουθήθηκαν, όσα χρόνια και να περνούσαν, και 5 και 25, δεν επρόκειτο να μας βγάλουν από αυτή την κρίση, διότι ήταν σε λάθος κατεύθυνση. Δηλαδή ένα ιδιωτικό εκεί πέρα, το LSA, ένα ιδιωτικό φαντ που δάνειζε στη χώρα μας, δεν είχε καμιά ευθύνη και καμιά αρμοδιότητα και κανένας δεν μπορούσε να το ελέγξει αν τα έκανε σωστά ή όχι. Τώρα έχουμε μπει, καταφέραμε να μπούμε στους μηχανισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το χρέος αυτό πλέον το διαχειρίζεται και είναι υπεύθυνος μηχανισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό δεν είναι μικρό πράγμα. Το δεύτερο, τη μη βιωσιμότητα του χρέους που πιστεύανε οι προηγούμενες κυβέρνησεις ότι ήταν βιώσιμο, επίσης δεν είναι μικρό πράγμα που το κατοχυρώσαμε. Και φυσικά και το τρίτο, το ότι για 3 χρόνια έχουμε εξασφαλίσει την χρηματοδότηση. Λοιπόν, αυτά τα 3 είναι βασικά, τα θεωρούμε και σημαντικότατα. Όχι ότι δεν υπάρχουν μέτρα και άλλα μικρότερα τα οποία είναι δυσάρεστα. Εμείς δεν το έχουμε κρύψει αυτό. Λοιπόν, μπροστά όμως σε αυτά τα 3 που εξασφαλίστηκαν, που τα θεωρούμε σημαντικά και μας βάζουν τις βάσεις για να βγούμε από αυτό το τούνελ, πιστεύουμε ότι σωστά πορευθήκαμε και σωστά πάμε, όχι μόνο αυτές τις 6-7 μήνες, αλλά και νομίζω και από εδώ και πέρα. Η προοπτική να βγούμε από το μνημόνιο ήταν μόνο αυτός ο δρόμος και κανένας άλλο.